love me. Ο Big Brother ήρθε. Αύριο πώς, Facebook. Δεν ξέρω πώς ανεβαίνει. Α, και το δεντράκι. You see us all begging for cause I'm easy. I'm easy like Sunday morning. I'm easy like Sunday morning. Κάτσε να πάρω την επί τηλεφώνου. Έφυγε πέρα, χάθηκε τέλος. Μέσα είναι. Κλασική περίπτωση. Πάρε τώρα ένα ξύπνηση κόρης του σακί σου κιόλας. Για να πιω. Πώς θα πάνε μέρος τώρα. Παναγιώτης πώς θα πάνε μέρος. Και ο πού μαλάκας ο αδερφός. Δεν ξέρω. Αυτό θα σκόταν να το πάρει το τάρτος. Τι ύπνο τώρα. Α, Τι να γίνει, θα πώς την κουμπάρεις. Σταμάτα τα βίντεο εσύ. γιατί? Σταμάτα τα βίντεο. Τώρα. Ποιος είναι? Να πάει χάλια βίντεο. Ποιος είναι? Γιατί λέει και εσύ είναι. Ποιος είναι? Το πώς την κουμπάρεις. Μήπως είναι ο Τζον. Τώρα live έχουμε μαζευτεί 500 άτομα. Μήπως είναι ο Τζον Πον Τζόβι? Και έχουμε ζητάει να τραβάει Δεν βίντεο. σε πάνε το φαντάζομαι. Για πες. Αυτό είναι γεμάτο. Είμαι στην Τριάντα. Γενική χορηγία. Ποιος το έβαλε? Σπίρε. Το Σπύρο. Έτσι. Εσύ μόνο πίνεις, Αυτός είναι εργάτη που δεν Μη! Έγινε. Έγινες. Πάλι έγινες. Τι έγινες. Πρωτοχρονιά είναι. Λοιπόν, άντε, ποιο θα πούμε τώρα? Μπορούμε να πάρουμε. Για πέρα. Μαλάκα, είπαμε. Κάτω το στούντιο, ανοιχτό είναι. Λένε για βιντεοσκόπη. Τι είναι τώρα. Φεύγεις, κάτσε. Όχι, να κάθομαι, δεν κάνω. Πάρε πάνω τον παιδί τηλέφωνο πάνω. Όσο όλο και θα έρθεις που φαίνεται, την παίρνω. Πάρε τον παιδί τηλέφωνο. Πάρε τον εσύ για να σου... Εγώ τον πήρα, θα τον ξεσηκώσεις εσύ. Κάτω μια κλίση. Πιάσω να το μαλάκα να δει το φλόρ. Τι διαβάζεις πάλι. Ναι. Κάτω μια κλίση τώρα, θα μιλήσω εγώ. Θα πούμε κανένα τραγούδι. Ναι. Πες ένα White Snake. Αμάν, περίμενε. Έχω ένα Αμάν. πρόχειρο εδώ μέσα, περίμενε. Το είδες λόγω πες. Πότε θα το πεις? Τώρα, περίμενε, μην κράσω. Πάμε πίσω. Να το πει ο... Παντού όμως. Μην είναι το κομμάτι. Άσε μη είναι. Από εδώ δεν γίνεται. Είμαστε ρε πουστίδες. Αφού έχει open chord. Αυτό επειδή έχει oma εικόνα, δεν έχουμε πρόβλημα. Από εδώ. Εδώ δεν είμαστε. Δεν θα ρίξει καλά. Εγώ θέλω το Here I Go Again. Είναι γελίος ο Ορμπάτ. Μου το κλείσει. Ξέρει αυτό. Time like this can make it on my own. Wasted days, sleepless nights. I can't wait to see you again. Very good. My time when I know you're cold. You find the key to open any door. I need you by my side. Tell me it's alright. But I don't
Cube με τη μία πλάκα. Κάτσε εκεί σου πάρει τον κόλλο σου κι όλα. Ο Πέπης είναι, δώστε να δώστε. Δεν έχω πολύ μπαταρία. Έλα ρε πρίγκιπι. Σηκωγέλα ρε μαλέ. Ρε σηκωγέλα ρε. Έλα μη γαμιέσαι. Έφερα Βινσάντο. Τι να διαβάσεις ρε μαλάκα. Για να μας Δεν διαβάσεις σου ρε. Σηκωγέλα. Θα του στείλω του Γαλλία να το διαβάζει και το δέρνει κιόλας άμα τα λέει καλά. Από αύριο. Έλα και τραβάει και βίντεο χάιτε, έλα. Έλα ρε μαλάκα. Έτσι μου λέει. Εμένα, ναι. Σε περιμένω, εντάξει. Πάνε παιδιά. Κανόνισε. Μια ωρίτσα ακόμα. Αγαπούλα, πουλά. Διαβάζει. Δεν θα φύγει. Έτσι λέει. Έλα, πας ίσως τώρα. Άντε να δούμε. Γρήγορα γιατί τελειώνει η μπαταρία. Δεν με νοιάζει. Πιο γρήγορα. Δεν γρήγορα γιατί τελειώνει η μπαταρία. Δεν με νοιάζει τι κάνει. Μπορείς άμα θέλεις να φτάσεις ψηλά ή να πεις να πεθάνεις. Δεν έχω καιρό μαζί σου να χάσω. Τα όνειρα που για καιρό κυνηγώ για σένα δεν θα χαλάσω. Όχι εμένα μόνο. Έτσι σκληρή η ζωή να το ξέρω. Το ξέρω, αλλά θα φαίνεται καλά στο βίντεο. Μην υποφέρεις βάση σου πάνω σου. Βάση σου πάνω σου. Σταμάτα να κλαις. Μόλις σταμάτα να σε λουπάσες. Ψάξε βαθιά τη δύναμη σου να βρεις. Να πάψεις πια να φοβάσαι. Στο λέω δεν έχω καιρό μαζί σου να χάσω. Τα όνειρα που για καιρό κυνηγώ για σένα δεν θα χαλάσω. Έτσι σκληρή η ζωή να το ξέρεις. Μέσα σου ψάξε για να μην υποφέρεις. Βάση σου πάνω σου. Ένα κόλλο. Βάση σου πάνω σου. Βάση σου πάνω σου, μη σταματάς πουθενά. Υπάρχει μέσα σ' αυτός ο Θεός που ζητάς. Πάνω σου. Βάση σου πάνω σου. Σαν να είμαι επάνω. Στο στούντιο, επάνω. Βάση σου πάνω σου. Βάση σου πάνω μου. Βάση σου πάνω σου. Μπράβο Παναγιώτη. Πανάση θέλω να πάνω. Και είναι ρε παιδί μου, μη μασάς εγώ. Τέλος. Σου και τα λοιπά. Happy New Year. Όλοι λέγανε το βάζεις σου πάνω μου, πολύ ωραίο κομμάτι.